Τώρα, πάμε να δώσουμε καμιά συμβουλή στους γονείς που μας ακούν και σκέφτονται να στείλουν τα παιδιά τους σε summer school ή σε δραστηριότητες που σχετίζονται με την καλοκαιρινή διακοπή του σχολείου κτλ. Έχουμε στο στούντιο τον Νικόλα Πιτσιόλη, πάροχο ψυχαγωγικών δραστηριοτήτων για παιδιά, επαγγελματία του κλάδου. Καλώς ήρθατε. Γεια σας, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Τώρα, υπάρχουν επιλογές για τους γονείς, δεν είναι μυστικό. Υπάρχουν διάφορες επιχειρήσεις, εταιρείες, camps, ξέρω εγώ, summer schools. Ως πρώτη αρχή, τι πρέπει να προσέξουν πριν στείλουν το παιδί τους κάπου? Κοιτάξτε, πριν προχωρήσω στο ερώτημά σας, αν μου επιτρέπετε να κάνω μια μικρή εισαγωγή για το θέμα των καλοκαιρινών δραστηριοτήτων. Το καλοκαίρι είναι ίσως είναι μια πολύ όμορφη περίοδος τόσο για τους ενήλικες, πόσο μάλλον για τα παιδιά. Ναι. Είναι μια ευκαιρία αποφόρτισης από το καθημερινό πρόγραμμα των παιδιών, ξεγνιασιάς και φυσικά παιχνιδιού. Τώρα, τα καλοκαιρινά σχολεία ή δραστηριότητες, αν θέλετε, είναι ίσως από τις καλύτερες ευκαιρίες για ένα παιδί για να βιώσει καινούργιες εμπειρίες, να κάνει καινούριους φίλους και φυσικά να μάθει ίσως καινούργιες δραστηριότητες που ίσως να μην έκανε στο παρελθόν. Ναι. Όλα αυτά φυσικά αδιεκπεραιώνονται σε ένα ασφαλές περιβάλλον το οποίο προσφέρει και ευεξία στα παιδιά που όμως θα προσφέρει και την απαιτούμενη ποιότητα. Διότι όταν μιλάμε για παιδιά, η ποιότητα είναι αδιαπραγμάτευτη. Θέλει πολύ μεγάλη προσοχή στο πώς διαλέγουμε αυτές τις δραστηριότητες. Ακριβώς. Οπότε ουσιαστικά ο ρόλος των πάροχων των δραστηριοτήτων είναι πολύ σημαντικός. Πρέπει να έχουν την αίσθηση της υπευθυνότητας και της ευθύνης ως προς το έργο που επιτελούν για τις καλοκαιρινές δραστηριότητες. Και σίγουρα οι γονείς κάποια πράγματα που πρέπει να προσέξουν θα είναι σίγουρα οι εγκαταστάσεις που παρέχουν οι πάροχοι των δραστηριοτήτων, ακόμα και οι ίδιες οι δραστηριότητες, διότι βλέπουμε πολλές φορές αναγράφονται πολλά πράγματα ότι προσφέρονται. Ίσως οι γονείς είναι καλύτερα να εμπαθύνουν λίγο και να κάνουν περισσότερες ερωτήσεις ως προς το ποιο είναι το πρόγραμμα, τη συχνότητα αυτών των δραστηριοτήτων, ποιο είναι το πρόγραμμα ίσως που θα ακολουθηθεί, διότι τα παιδιά θέλουν συνεχής απασχόληση. Σωστό. Βλέπουμε ότι έχουμε παιδιά διαφόρων ηλικιών και είναι σωστό να χωρίζονται και ηλικιακά αυτά τα groups παιδιών, οπότε είναι διαφορετική προσέγγιση για κάθε ηλικιακή ομάδα και οι δεξιότητες που πρέπει ακόμα να έχουν και οι εκπαιδευτές για να μπορούν να διαχειριστούν αυτές τις διαφορετικές ηλικιακές ομάδες. Οπότε οι γονείς είναι καλό να κάνουν κάποιες ερωτήσεις έτσι περαιτέρω για να αντιληφθούν το εύρος της ποιότητας. Λογικά σκεπτόμενος τώρα, σκέφτομαι ότι έχει να κάνει και με το πόσα άτομα είναι μέσα σε κάθε γκρουπ. Ο υπερπληθυσμός είναι κακό πράγμα. Από την άλλη, άμα είναι πολύ λίγα, μπορεί και να μην λειτουργήσει σωστά ένα summer school. Πολύ σωστά. Αυτό πάει και ανάλογα και με το πόσο μεγάλος είναι ένας χώρος που φιλοξενεί κάποιες καλοκαιρινές δραστηριότητες. Δηλαδή και με βάση νομοθεσίας μέχρι 25 παιδιά θα μπορούσε να έχει μια τάξη με 2 εκπαιδευτές. Παρ' όλα αυτά, αν είναι μικρότερος ο χώρος, σίγουρα ένας ιδανικός αριθμός είναι γύρω στα 15 παιδιά ανά 2 εκπαιδευτές. Μάλιστα. Για να μπορεί να λειτουργήσει πιο σωστά αυτή η διαδικασία. Πάντα πάντως λέμε ότι το καλοκαίρι και οι συγκεκριμένες δραστηριότητες είναι μια καλή ευκαιρία να αναπτυχθούν οι ικανότητες των παιδιών. Να βρει και κάθε παιδί τι του αρέσει, τι μπορεί περισσότερο. Δώστε μας κάποια συμβουλή επί τούτου. Κοιτάξτε, το καλοκαίρι είναι ίσως η καλύτερη ευκαιρία για ένα παιδί για να δοκιμάσει καινούργια πράγματα, διότι προσφέρεται λόγω της φύσης του καλοκαιριού. Το ότι τα παιδιά είναι ξένιαστα, θα παίξουν. Ο καλύτερος δάσκαλος για τα παιδιά είναι το ίδιο το παιχνίδι. Άρα η εκπαίδευση περνάει μέσα από το παιχνίδι και στόχος μας είναι να προσφέρουμε όσες περισσότερες δραστηριότητες μπορούμε, διότι ίσως τα παιδιά βιώσουν πράγματα που δεν βιώσαν στο παρελθόν, ίσως ανακαλύψουν νέα ταλέντα που δεν ήξεραν καν ότι είχαν. Σωστό. Έτυχαν αυτά τα περιστατικά και στα προηγούμενα χρόνια και παιδιά οθήθηκαν μετά με την έναρξη της σχολικής χρονιάς να ξεκινήσουν καινούργιες δραστηριότητες τις οποίες βίωσαν στα καλοκαιρινά σχολεία. Οπότε είναι καλό να τους παρέχουμε όσα περισσότερα. Ναι. Και είναι αυτό που λέω πάντα με ποιότητα. Με ποιότητα. Δηλαδή, και η ποιότητα περνάει και μέσα από τον εξοπλισμό, έτσι. Δεν είναι λίγα που ακούμε για το πόσο φροντισμένος, σύγχρονος, συντηρημένος είναι ο εξοπλισμός. Και από τον εξοπλισμό, εγώ θα έδινα και περισσότερη έμφαση
στις δεξιότητες και τις γνώσεις που κατέχουν οι ίδιοι εκπαιδευτές. Διότι ακόμα και τον καλύτερο εξοπλισμό να έχεις και τις καλύτερες συνθήκες, αν δεν έχεις τα κατάλληλα άτομα για να τροχιοδρομήσουν αυτές τις ενέργειες, αυτό το πράγμα δεν θα δουλέψει. Πρέπει να έχουν τις απαιτούμενες γνώσεις για να ξέρουν πώς να διαχειριστούν τα παιδιά και πολλές φορές είναι καλό οι εκπαιδευτές. Πολλές φορές έχουν και ήδη κάποιες ικανότητες τις οποίες προσφέρουν και ήδη στα παιδιά. Δηλαδή δεν είναι μόνο θέμα επίβλεψης από μεριάς των εκπαιδευτών. Είναι και θέμα να τους παρέχουν και κάποιες υπηρεσίες από μόνοι τους. Δηλαδή ένας δάσκαλος μπορεί να έχει και πτυχίο χορού ή κάποια δασκάλα. Κάποια δασκάλα μπορεί να είναι πολύ καλή στο να ζωγραφίζει. Άρα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε αυτές τις δεξιότητες των ίδιων των εκπαιδευτών και έτσι να προσφέρουμε ακόμη περισσότερα στα παιδιά. Ασφάλεια και εποπτεία. Θέλω ένα σχόλιο επί τούτου. Φοβούνται πολλοί γονείς ότι μπορεί και να τα παραμελήσουν τα παιδιά ή να ξεφύγουν τα παιδιά και να χτυπήσουν ή οτιδήποτε άλλο. Εντάξει. Αυτό το θέμα είναι καθαρά, νομίζω, θέμα και των ηθήνων των καλοκαιρινών δραστηριοτήτων για να βάλουν τις διαδικασίες, να βάλουν διαδικασίες τέλος πάντων στο καλοκαιρινό σχολείο, οι δραστηριότητες να βάλουν εσωτερικούς κανονισμούς. Να υπάρχει ένα πρόγραμμα, να είναι εκπαιδευμένα, κατάλληλα εκπαιδευμένα τα άτομα. Σίγουρα είναι καλό κάθε ομάδα να έχει και ένα πρώτο βοηθό, ένας από τους δύο εκπαιδευτές τουλάχιστον ανά group. Και είναι καλό πάλι οι γονείς να κάνουν ερωτήσεις όσον αφορά, αν θα κάνετε κάποια δραστηριότητα, για παράδειγμα, αν θα πάρετε τα παιδιά σε ένα χώρο εκτός των καλοκαιρινών δραστηριοτήτων. Ποια είναι τα μέτρα που λαμβάνετε για την προστασία των παιδιών. Εκεί πρέπει να έχει απάντηση ο ηθήνοντας των δραστηριοτήτων και να απαντήσει ξεκάθαρα ποιες διαδικασίες θα λάβει υπόψη. Ολοκληρώνοντας, τιμές. Τι τιμές παίζουν τώρα για τα παιδιά σε αυτά τα summer school? Δυστυχώς είναι αυτό που ακούμε από πολλούς γονείς, ότι οι τιμές είναι πολύ ψηλές για τα καλοκαιρινά τέλος πάντων σχολεία. Και είναι σε αυτό που θέλω να δώσω πάλι έμφαση, δηλαδή οι γονείς, διότι έχουν τόσες επιλογές μπροστά τους και όλοι αναγράφουν ότι κάνουν τόσα πολλά πράγματα. Είναι καλό οι γονείς να μπορούν να εμβαθύνουν και να καταλάβουν ότι τουλάχιστον αυτό που θα πληρώσουν θα πάρουν και την ανάλογη ποιότητα στις υπηρεσίες τις οποίες θα πληρώσουν. Θέλετε να μας δώσετε ένα εύρος τιμών για να ψηλιάσουμε λίγο τους τηλεθεατές μας? Μπορούμε να δώσουμε, ναι. Δηλαδή από την έρευνα που έκανα και εγώ ίδιος στο τι τιμές παίζουν στην αγορά, ανά την εβδομάδα κυμαίνονται τιμές από 100 ευρώ μέχρι 130 ευρώ την εβδομάδα. Μάλιστα. Και αυτό κάποιες φορές δεν ισχύει για το φαγητό, κάποιες φορές μπορεί να είναι και inclusive μέσα το φαγητό. Ισχύει αυτό που λέμε ότι το ό,τι πληρώνεις παίρνεις? Όχι πάντα. Γι' αυτό και πάλι καλούμε τους γονείς να κάνουν ερωτήσεις. Δηλαδή, ο καλύτερος τρόπος να το αντιληφθεί κάποιος είναι να κάνει περισσότερες ερωτήσεις και να πάρει τις απαντήσεις που ζητά. Διότι αν είναι κάτι δοκιμασμένο, διότι στην Κύπρο είμαστε μικρή κοινωνία, διαστόματος πολλές φορές μεταφέρονται οι πληροφορίες και οι γονείς ρωτάνε ο ένας τον άλλον. Οπότε, ναι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια.